Ναι, γεια σας, Τέλης εδώ και σήμερα παίζουμε στο God of Creative Server. Και σήμερα έχουμε μαζί μας τον Greek Gamer που όπως άκουσα έφτιαξε YouTube channel. Ωραία. Και μπήκε. Ωραία. Ακούστε. Αυτό που θέλω να κάνουμε σήμερα. Ναι, το YouTube channel θα είναι στο description. Όποιοι θέλουν να κάνουν subscribe, να κάνουν. Και είχα γράψει κάτι. Πόρτα του σπιτιού. Ναι. Ωραία. Είχα γράψει κάτι στο YouTube μου channel. Το Spear Gamer GR. Κάντε ένα subscribe επειδή. Καλό παιδί. Είμαι στο server και μόλις τώρα ακούστηκε η μητέρα μου, sorry, το background. Και εσύ εδώ πέρα τι κάνεις ρε, ξύλο θέλεις, μου κάνεις και TPA, Ωραία. Άκου, εδώ πέρα βλέπεις εδώ πέρα που είναι κάτι. Έλα εδώ. Ρε γιατί σπαμάρουν στο Skype. Βλέπεις εδώ. Είμαι εδώ πέρα μαζί με τον Βέντερ, κάπως έτσι. Fail όνομα. Ωραία. Τι πέφτεις κάτω ρε. Ναι, το ξέρω και μου έλεγε κάτι, μου έκανε call. Και του λέω ότι κάνω recording τώρα. Και είναι, ναι, πείτε ότι κάνω recording. Ό,τι είδατε. Ωραία. Αυτό το βίντεο θα είναι, αυτό εδώ πέρα θα διακοσμήσω λίγο εδώ πέρα το χωριό. Και άκου τι θα κάνουμε τώρα, Κοίτα τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε τα fences. Και θα περιτριγυρίσουμε γύρω-γύρω, θέλεις. Για τα ζόμπι, για να μην έρχονται. Αλλά θα εμφανίσω και μερικούς villagers, όσο να μην έχουμε και μικρούς. Μην έχουμε καθόλου villagers γιατί έχουν πεθάνει όλοι. Αλλά κοίτα τι σκέφτηκα τώρα. Θα κάνω κάτι πολύ καλό. Γιατί σπαμάρουν στο Skype! Γιατί να σπαμάρουν ρε φίλε. Τι τους φταίω εγώ. Ακούς. Ακούς. Τι είπατε. Τι λέτε να πάθω. Άσο να φύγει τώρα. Θα έρθει κάποια στιγμή. Αφήσει. Φύγει και αυτό δεν μπορεί να πάει. Δεν μιλά στο Skype. Καλά. Εγώ τα πιάνω αυτά. Μίλα ρε. Και με Optifine μέσα. Ωραία. Και όπως βλέπετε κάνω recording με Bandicam γιατί όπως πρόσεξα το Bandicam ανεβαίνει πιο εύκολο το βίντεο γιατί στο Fraps μόλις πήγα να ανεβάσω μου έλεγε εκεί πέρα 3.000 λεπτά και λέω καλό τι γίνεται εδώ και ενώ με το Bandicam μου λέει 300 από εκεί 300 λεπτά και λέω οκ, μια χαρά κομπλέ και ψάχνω να βρω κανένα φίλο μου δώσει κανένα αρχείο από αγορασμένο Bandicam. Νόμιζα ότι είχε ο Σπύρος, ο Spear Gamer, αυτό που σας είπα. Να δω τι έκανα εδώ, ωραία, άρα έτσι. Πιπ. Και από εδώ θα μπαίνω. Μπράβο! Και λέω να το κάνω από εδώ. Πιπ. Να βάλουμε λίγο speed. Ας δεν πειράζει, άμα να ακούσει, δεν πειράζει, εγώ δεν φταίω τίποτα. Το κάνουμε μέχρι εδώ. Set wood. Ποιος θέλει να μάθει αυτό το κόλπο που κάνω. Τρόμαξα. Ήσουν αφικαίοι. Οκ, εντάξει. Οκ, sorry. Και όπως βλέπεις θα περιτριγυρίσουμε λίγο αυτό εδώ πέρα. Το κάνω πολύ ψηλό γιατί από εκεί πέρα έχει βουνό. Εγώ πιστεύω θα είναι wood, όσο να μην μπορούν, γιατί μετά θα μπορούν να βγαίνουν και οι villagers. Τώρα θα διακοσμήσει λίγο από μέσα, δηλαδή θα φτιάξει τα δρομάκια όλα. Εσύ. Εκεί που βλέπεις όλα από μέσα θα φτιαχτεί τώρα.
Σαν πολύ δεν το έχω κάνει. Αναρωτιέμαι κι εγώ. Βλέπεις, όλο θέλει τώρα φτιάξιμο. Όλα τα δρομάκια θα είναι... Τι κάνω? Θα είναι από wood, ok. Όλα δρομάκια από wood. Αυτό εδώ πέρα εννοώ. Αυτό εδώ πέρα θα είναι grass, όπως βλέπεις. Εντάξει, αυτό εξεπακούεται από grass. Απλώς το κάνουμε λίγο ευθύ. Αλλά θα κάνω κάτι άλλο, κοίτα, για να γίνει, να φύγουν αυτές τις βλακίες. Και τι θα κάνω? Θα κάνω έτσι εδώ. Background. Εντάξει, πειράζει. Set grass. Ναι, κάτι έκανα. Μπορείτε να πείτε? Τι έκανα? Ωραία, πάει 6 λεπτά το βίντεο. Ένα λεπτάκι να φύγουν. Εγώ λέω ότι το φτιάξουμε σε άλλο βίντεο αυτό εδώ πέρα, στο off κάμερα, σας να σκεφτούμε και κανένα ωραίο building. Τι λες? Τι σκέφτεσαι, για πες. Θέλω γνώμες. Για τον Nether. Ναι, κατάλαβα. Αλλά κοίτα τι θα κάνω τώρα. Θα σ' αρέσει σίγουρα, θα σ' αρέσει. Σίγουρα θα είναι από αυτό το μπλοκ, άρα... Πάμε. Έχει πάει 6 λεπτά το βίντεο. Δεν μπορώ, μέχρι 10 λεπτά μπορώ. Μ' αφήνει το όριο. Πάντικα. Για να δω τι κάνει. Κοίτα. Ωραίο. Ξέρω. Έχει πάει 7 λεπτά το βίντεο, άρα δεν ξέρω, νοιάζει. Ένα 10 λεπτό βίντεο μια χαρά θα είναι για εσάς. Μην παραπονιέστε. Σήμερα έχω βγάλει 2 βίντεο, το έχω ανεβάσει κιόλας. Ωραίο αυτό που έκανα. Κοίτα τώρα, είναι ένα creeper εδώ πέρα και με κοιτάει με πολύ... όχι, άκου να σου πω, όχι, εγώ πιστεύω τα δρομάκια που θα είναι για το σπίτι θα είναι όλα gravel, σωστός. Αλλά εδώ πέρα θα είναι wood, άστα wood. Wood. Έτσι. Ωχ, τα σπίτια κοίτα. Τα σπίτια κοίτα. Ναι. Άκου να σου πω, λες να το σπάσω και να φτιάξουμε ένα καινούριο. Ωραίος. Και κοίτα, από εδώ πέρα πέφτεις έτσι κάτω. Πω, μιλάμε, το έχουμε. Μπιπ. Ωραίο, σαν πυραμίδα είναι. Ωραία, κάτσε να κλείσω και αυτό εδώ πέρα και θα κλείσω το βίντεο, ok. Ωραία. Να σου πω. Όχι, μην το βάλεις, άστο εκεί πέρα. Ωραία. Το κλείνω τώρα το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο σήμερα, μικρό, αλλά δεν μπορώ να τραβήξω άλλο βίντεο, συγγνώμη. 10 λεπτά δεν μπορώ, δηλαδή μέχρι 10 λεπτά μπορώ. Ωραία. Ναι, έχω κέφια σήμερα, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Το fraps, όπως σας είπα, δεν είναι πολύ μεγάλη ώρα να ανεβεί. Ωραία, έχω ένα ακόμα λεπτό, άρα περιμένουμε λίγο ακόμα. Είναι 10 λεπτά το βίντεο. Ωραία, αυτό θα είναι το γεύμα μας, τι λες, σε αρέσει? Ωραία, αυτό το βίντεο θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, γεια σας!